Λοιπόν, και πάμε τώρα στο πρόγραμμα αυτό το οποίο δημιουργήσαμε και σχεδιάσαμε, μάλλον και υλοποιήσαμε τον Αύγουστο στην Δράμα. Το πρόγραμμα αυτό ονομάζεται Diversified, έγινε στην Πετρούσα της Δράμας, ουσιαστικά ο τόπος διαμονής ήταν στην Πετρούσα Δράμας. Όπως θα δείτε εδώ, όλα τα παιδιά είναι μια φωτογραφία γενικότερη του προγράμματος. Τι αφορούσε τώρα το συγκεκριμένο πρόγραμμα? Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, με τη βοήθεια ενός 3D εκτυπωτή, βγάλαμε, εκτυπώσαμε με ανακυκλωμένο πλαστικό αυτές εδώ τις φραγιδούλες. Τι είναι τώρα αυτές εδώ οι φραγιδούλες? Είναι από φωτογραφίες που πήραμε. Είναι από φωτογραφίες τις οποίες πήραμε από διάφορα βραχογραφήματα της περιοχής του Παγαίου. Τα βραχογραφήματα είναι ουσιαστικά ο τρόπος ο οποίος εκφράζονταν οι αρχαίοι για να μπορέσουν να πούν κάτι εφόσον δεν ξέραν τη γραφή, και είχαν διάφορα σχεδιάκια, είτε αυτά ήταν ζώα, είτε αυτό ήταν ένα πλοίο, είτε ήταν ένα τόξο, οτιδήποτε, το οποίο ουσιαστικά έλεγε κάτι για αυτούς τους ανθρώπους. Εμείς τι κάναμε λοιπόν? Αυτές τις φωτογραφίες με τη βοήθεια ενός προγράμματος το οποίο λέγεται Blender, τις επεξεργαστήκαμε, τις εκτυπώσαμε σε 3D, εκτυπωτή αυτών που βλέπετε εδώ στην άκρη, με αποτέλεσμα να φτιάξουμε κάποια βραχογραφήματα. Ποιοι πήρανε μέρος τώρα σε αυτά? Ήμασταν σύνολο 5 χώρες. Ελλάδα, Γεωργία, Ισπανία, Ρουμανία και Λιθουανία. Σύνολο 50 άτομα για το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Οι νέοι ήταν από 15 έως 22 ετών. Οι δραστηριότητες που κάναμε ήταν διάφορες, είτε αφορούσε τραγούδι, είτε αφορούσε αυτό που βλέπετε, είναι ένα τεράστιο σεντόνι που κάθε χώρα έκανε κάτι πάνω σε αυτό. Αντίστοιχα και εδώ πέρα. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα είναι η δημιουργία του λόγκο, γιατί όλα αυτά τα προγράμματα στα πλαίσια των ημερών που ήμασταν εμείς εκεί πέρα από 22-30 Αυγούστου πρέπει να βγάλουμε κάτι. Οπότε εδώ όπως βλέπετε είναι τα παιδιά, είναι από την Ισπανία, εδώ είναι η Γεωργία, πάλι επάνω η Λιθουανία, και φτιάχνουμε λοιπόν το λόγκο μας εμείς. Άλλες δραστηριότητες είναι για να έρθουμε πιο κοντά, κάνουμε τα λεγόμενα ice breaking activities όπως λέγονται. Είναι διάφορες δραστηριότητες που εμπλεκόμαστε ουσιαστικά με τους υπόλοιπους. Είχαμε στο πρόγραμμα, για να μπορέσουμε να βγάλουμε όλες αυτές τις φραγιδούλες, ξεκινήσαμε από επισκέψεις οι οποίες γίνανε σε βραχογραφήματα. Πήγαμε στην περιοχή του Παγαίου και στην περιοχή του Κρυονερίου. Στο τέλος, εφόσον όλες αυτές οι δραστηριότητες γίνανε, υπήρχε το λεγόμενο evaluation tool, που σημαίνει ένα εργαλείο αξιολόγησης για όλο αυτό το κομμάτι. Βλέπετε λοιπόν έξω από τα δωμάτια τους, ο κάθε ένας έπρεπε, η κάθε ομάδα έπρεπε σε κάποιο μέρος του σώματός της να κάνει τι, να μας πει τι μάθαινε κάθε μέρα. Αυτή είναι μία δομή του προγράμματος λοιπόν. Σε αυτή τη δομή του προγράμματος κάθε χώρα έπρεπε να παρουσιάσει αντίστοιχα τι βραχογραφήματα έχει στη δική της χώρα. Ξεκινήσαμε λοιπόν εμείς, είχαμε την δική μας παρουσίαση, όπως βλέπετε εδώ είναι και ο Απόστολος ο οποίος τραβάει αυτή τη στιγμή το βίντεο, ήταν και αυτός μέσα στο πρόγραμμα, είναι φοιτητής στην Σταθεϊκής Καβάλας. Η ομάδα μας είναι η Χαρά η Μονακού, η Φανία Γελαράκη και κάποια άλλα παιδιά τα οποία δεν φαίνονται, είναι στην από εδώ πλευρά. Η Ρουμανία, η οποία ένα κομμάτι της παρουσίασής της ήταν αυτά εδώ τα βραχογραφήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ καθαρά, με χρώμα όπως θα δείτε.
Οι Λιθουανοί που μας είπαν κάτι πολύ περίεργο, όταν πέθαιναν, λέει, στη δική τους εποχή, βάζανε το χέρι είτε της γυναίκας είτε του άντρα και φυσούσαν μία σκόνη επάνω στο βράχο. Και αυτό σήμαινε για αυτούς ότι εκεί υπήρχε, λέει, ένας τάφος. Οπότε όπου υπήρχαν χέρια ήταν ιερά μέρη για αυτούς. Οι Ισπανοί έχουν πάρα πολύ μεγάλη ιστορία όσον αφορά το κομμάτι των βραχογραφημάτων. Δεν μπορούσαμε να τους παρακολουθήσουμε. Έχουν παντού, είναι διάσπαρτα βραχογραφήματα σε όλη την Ισπανία. Μας είπαν πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά τις βραχογραφίες τους. Και η ομάδα της Γεωργίας, η οποία μας έφερε μια πολύ ωραία παρουσίαση, από την οποία όμως δεν έχω φωτογραφία, δυστυχώς. Έχω μόνο βίντεο, το οποίο ακόμη δεν μου το στείλανε και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του 3D printing, σας είπα στην αρχή ότι αυτό που κάνανε τα παιδιά ήταν να πάμε κάποιες επισκέψεις τοπικά και να τραβήξουμε φωτογραφίες από τα βραχογραφήματα. Αυτές λοιπόν τις φωτογραφίες τις περνούσαν στον υπολογιστή. Είχαμε υπολογιστές, γύρω στους 10 υπολογιστές στην διάρκεια του προγράμματος. Περνούσανε τις φωτογραφίες λοιπόν και επιλέγανε ποιο βραχογράφημα ήταν αυτό που τους φαινόταν πιο καθαρό και μπορούσαν να το επεξεργαστούν. Στη συνέχεια, περνούσαμε τη φωτογραφία στον 3D εκτυπωτή. Έκανε περίπου ένα 20 λεπτό να βγει μια πολύ μικρή φωτογραφία. Οι μεγάλες φωτογραφίες θέλανε πολύ περισσότερη επεξεργασία. Και εδώ βλέπετε φωτογραφίες από το χώρο και από τον εκτυπωτή που σας είχα δείξει στην αρχή. Η ομάδα που έκανε το workshop το συγκεκριμένο είναι η ομάδα του Touch the Past. Μπορείτε να βρείτε επίσης μέσα στο ίντερνετ για την συγκεκριμένη ομάδα. Και η κυρία με το κίτρινο το παντελόν είναι η κυρία Τσαζή που είναι εκπρόσωπός τους για το συγκεκριμένο workshop. Εφόσον λοιπόν κάναμε όλη τη διαδικασία του να περάσουμε τις φωτογραφίες, να εκτυπώσουμε τα σφραγιδάκια, έπρεπε μετά όλο αυτό να το παρουσιάσουμε κάπου. Πού το παρουσιάσαμε? Σε μία έκθεση. Για να μπορέσουμε να κάνουμε την έκθεση, έπρεπε να ετοιμάσουμε τα δικά μας εκθέματα. Εδώ βλέπετε φωτογραφίες, όλος ο χώρος ήταν γεμάτος από τα φελιζόλ, πυλό, σφραγιδούλες και ουσιαστικά το κάθε παιδί μας έλεγε τη δική του ιστορία μέσα από αυτό που θεωρούσε πιο κοντινό στα βραχογραφήματα. Βλέπετε εδώ είναι η ομάδα και της Λιθουανίας. Όπως βλέπετε ο χώρος εδώ. Ένα πολύ ωραίο έκθεμα ήταν εδώ η Βασίλισσα η συγκεκριμένη, το οποίο μας το έκανε μια κοπέλα από τη Γεωργία, δευτεροετής στην ιατρική, η οποία, όπως μας είπε, είχε ολόκληρη ιστορία το συγκεκριμένο έκθεμα. Έφτιαξε μία ποδιά που είχε πάτησε τα σφραγιδάκια επάνω στην ποδιά, αλλά λέγανε μία ιστορία ως εξής. Υπήρχαν, λέει, δύο βασίλεια και έκλεψε ο βασιλιάς του ενός βασιλείου τη βασίλισσα από το άλλο. Η βασίλισσα όμως αγαπούσε, ή μάλλον η τριγκυποπούλα, αγαπούσε έναν άλλον. Και τι έκανε την ημέρα του γάμου, όχι του γάμου, μάλλον της παρουσίασης ότι θα παντρευτούνε, έφτιαξε την ποδιά και με τα βραχογραφήματα του έδειχνε το ακριβές σημείο που την είχαν φυλακισμένη για να πάει να την κλέψει. Αυτό λοιπόν το βραχογράφημα μας λέει αυτό εδώ ακριβώς, αυτήν ακριβώς την ιστορία. Εδώ είναι όλα μας τα βραχογραφήματα. Αυτά λοιπόν τα παρουσιάσαμε στην έκθεση. Η έκθεση έγινε στην πλατεία της Πετρούσας. Είχαμε καλεσμένους τοπικούς φορείς, έγινε ένα πολύ μεγάλο event με χορό, με παρουσίαση γενικότερα των παιδιών, πήρανε και τα λεγόμενα Youth Pass. Τα Youth Pass είναι τα πιστοποιητικά που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν κάποιος παίρνει μέρος σε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Επειδή όλα αυτά τα προγράμματα έχουν έναν στόχο και αυξάνουν ουσιαστικά τις δεξιότητές μας για κάτι, σου δίνουν ένα χαρτί το οποίο στην Ευρώπη γενικότερα μετράει πάρα πολύ.
Όταν δηλαδή τα παιδιά παίρνουν μέρος σε τέτοια προγράμματα, μετράει πάρα πολύ γιατί, γιατί έρχονται σε επαφή με άλλους λαούς, με άλλη γλώσσα, με άλλη νοοτροπία. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι καταγράφεται μέσα σε ένα youth pass. Εδώ λοιπόν κάναμε την έκθεσή μας. Δυστυχώς δεν έχω πάρει το internet κομμάτι.